Πάμε. Κωνσταντίνου Μαθαίος, Skateman, για το Woodman. 22. Τι ονομάζει μου κάνω. Είναι για μέσα στα 3. Στα 3 μέτρα. Pokchops 60. Τι έλα μετά. 6 και γύρισε δείξε κάτω. Ναι. Τι έλα δείξε τώρα, να ναι. Βάση. 10. Έξι. 3, 2, 1, M. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Σε ένα λεπτό τώρα. 26, 27, 28, 29, 30, 31, ένα ακόμα ένα, 32. Πόσο? Άγκος 25. Πώς το άλλο 27 λεπτό. Τέσσερα, 8, 9, αλλού να φκένει. Ένα 45, έναν 50. Ας πάρει ανάσα, πατάς γραμμή, μαθαίο, χέρια και πόθηκια. Να βλέπεις ευθεία το κουτί, πολλά σημαντικά. Πέτω μπορεί να ξεκινήσει. Έλα, έλα. Πάμε, ναι. Γραμμή. 2. 3. 4. Ωραίος. Κράτα το γραμμή. 5. 6. 9. Ωραίος. 10. Πάρτο. Έλα. 11. 12. Έχεις άλλο 2 λεπτά. 13. Πάμε. Έλα. 14. Πιο αργά, αλλά συνέχισε. 5. 6. 7. 18. Έλα, πάμε. 19. Γραμμή. 20. Πάμε, Ζαν, μισή λεπτό. Πάμε. Έχεις.
21, Άλλα 15, πάμε. 22, 23, 24, έλα, ένα λεπτό, 25, 26, 27, έλα, 28, έλα, εσύ άλλο 40 δευτερόλεπτα, πάμε, 29, έλα, πάμε, να σου έχω και χώρο να ξεκουράσεις, 31, Πάμε, 30 δευτερόλεπτα, πάμε. 32, έλα, Πάμε. 33, τώρα είναι η διαφορά σου, έλα, 34, πάμε, Πάμε, 20 δευτερόλεπτα, πάμε. έλα, 35, πάμε, ξανά, 36, έλα, Πάμε. και ακόμα ένα, πάμε, παίρνα. Πάει, 37, πάει, κάμε το. ακόμα έναν, έλα. Πετάχτου, μπράβο. Έλα, πιένε ρο, Πιένε. Κάτσε απευθείας, κάτσε να ξεκίνα. Κοντά να φαίνεται, έλα πίσω να πιάνεις. Εντάξει. Τράβα σερκές, τράβα, να σου πω ένα, τράβα σερκές. Μπράβο. Πάμε. Πάμε 30 δευτερόλεπτα, για μου καλόρις, έλα, πάνε ανάσες. Πάμε. Έλα. Μπράβο, πάμε. Πιάσε pace, αρχίς πολλά, αρχίς. Καλό, Τράβα πάμε. μπροστά. Άσο να μην έχαμε, άσο. 3 λεπτά, πάμε. Μπράβο, ωραίος, τούτον είναι, κράτα το, έτσι, τέλειο, πολλά καλά. Μπράβο ρε Μάτσιος μου ρε. Πάμε. 2,5 ρε Μάθιο, πάμε. Μείνας στο 2,5. Έλα. Έλα Μαθαίο και είσαι πίσω, έλα. 2-10 μείναν, πάμε και είσαι πίσω. Έλα, πάμε. Άντε, μείνας και λεπτά, έλα. Ναι. Έλα, πάμε. Έλα, δω και τώρα, δω και. Πρέπει να ανεβάσουμε πάνω, έλα. Πάμε. Έλα. Πάμε. Πάμε. Άντε Μάτσιος μου, πάμε. Έλα. 1,5 λεπτό Ματθαίο, 1,5 λεπτό, δω και. Κράτα ρυθμό και να δούμε στο λεπτό, έλα. Να δούμε στο λεπτό, πάμε. Έλα. Κράτα για να πάει 50 πριν τα 20 λεπτό, 20 δευτερόλεπτα. Πάμε. Έλα. 10 δευτερόλεπτα, πάμε. Έλα, μπράβο, τράβαλα μια σοκόνια, μην και άλλο λεπτό σε λίγο. Έλα, πάμε λεπτό. Άντε, ένα λεπτό, δώκε. Δώσ' τα ούλα, ρε. Πάμε. Δώσ' τα ούλα, πάμε. Έλα, δώκε. Δώκε, πάμε. Έλα. 40 δευτερόλεπτα, πάμε, δώσ' του. Έλα, πάμε. Έλα, πάμε, 10 να φύγουσει, να πάει 73, δώκε. Έλα, 30 έμειναν, 30, πάμε. Έλα. Ούλα, τράβα. Τώρα είναι η ώρα σου, έλα. 25. Έλα. Πάμε, έλα. Πιο γλυόρα. 20. Δώκε.
Στα τελευταία 10 δευτερόλεπτα. Έλα, 10 δευτερόλεπτα, πάμε, δώκε! Δώκε. Έλα, έλα. Πήγαινε κοντά. Να πάμε, εντάξει, άστον να φαίνεται. Πήγαινε 4-3. Έλα, δώκε, δώκε, δώκε. Μπράβο, τέλος.